Ναι, 3,4. Ce faci în Stravigiu? Opa, έλα. Δώσ' το γάνιο ρε από τα πίσω. Αφού είναι δίπλα του. Ξετάπωσε τον. Τότε από μένα είναι. Μόνο με ένα φαγκρά. Πήγε ο μαλάκας στο νήμα σου. Είδα. Το νήμα του μαλάκα έχει πάει. Ω μαλάκα φαγκρί. Φαγκρί και καλό. Είδα μια φαγκράρα. Μαλάκα να καπλάνει. Μπράβο ρε Μιχάλη. Θα βρεθεί ένα πόχι μου το πιάνει. Όχι ρε. Καλό φαγκρί. Δεν έχεις ξαναδεί τσα φαγκρί, Μαλάκα. Τι είδες ρε μαλάκα. Κράτα Μανολάκη, τώρα μην τις σβήσεις. Κράτα. 3 κιλό. Μην σβήσεις. Ναι, καλά, παραπάνω. Το άλλο ήταν 800. Αδρεναλίν κύριε.